Ερχόμαστε εδώ στο τραπέζι μας και θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο είναι μάστιγα στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Το έχουμε ξαναπεί. Αφορά και τα παιδάκια και τους ενήλικες και αναφέρομαι στην παχυσαρκία. Ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει έναν αγώνα εναντίον αυτού του προβλήματος είναι η κυρία Αγαπηδάκη, αναπληρώτρια Υπουργός Υγείας που είχε την καλοσύνη να είναι κοντά μας σήμερα. Καλημέρα, κυρία Αγαπηδάκη. Καλημέρα. Να ευχηθώ περαστικά στον οδηγό με αυτό το απίστευτο συμβάν στο Περιστέρι. Είναι και στην εκλογική περιφέρεια. Ναι, και εύχομαι να μην υπάρχουν και άλλα θύματα, γιατί δεν ξέρουμε ακόμα από τις πληροφορίες αν υπήρχαν άνθρωποι στην πολυκατοικία. Φαντάζομαι με κάποιο τρόπο θα το διαπιστώσουν αν έχουν έρθει οι ασθενοφόροι εκεί. Φαντάζομαι και ελπίζω. Θα είχαμε ήδη πληροφορίες γι' αυτό, αλλά εύχομαι να είναι όλα καλά. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Διαβάζω, κυρία Αγαπηδάκη, για την εθνική δράση κατά της παιδικής παχυσαρκίας. Να καταλάβουμε λίγο τι σημαίνει εθνική δράση και ποια παιδιά αφορά. Νομίζω ότι το βάζετε ακριβώς στον πυρήνα του ζητήματος. Εθνική δράση γιατί αποτελεί εθνικό στόχο. Το να κερδίσουμε περισσότερη υγεία. Γνωρίζουμε ότι κάτι που είχαμε ως ζητούμενο, ανάγκη για πάρα πολλά χρόνια, την πρόληψη, είναι μέσω πια αυτής της μεταρρύθμισης πραγματικότητα. Έχουμε 3,6. Μέσα σε μια εβδομάδα έχουμε 200.000 παραπάνω εκατομμύρια Έλληνες που έχουν κάνει τις προληπτικές εξετάσεις δωρεάν. Έχουμε την εθνική δράση για την παιδική παχυσαρκία, γιατί θέλουμε τα παιδιά να έχουν ένα γερό υγιές ξεκίνημα στη ζωή. Να σας πω ότι έχει ξεκινήσει από το Μάιο μια νέα υπηρεσία στο πλαίσιο αυτής της δράσης, η οποία παρέχει δωρεάν υπηρεσίες από διατροφολόγους. Αυτό βλέπω, δωρεάν διατροφολόγος. Οι γονείς πώς μπορούν να το αξιοποιήσουν αυτό? Οι γονείς μπορούν να πάνε στον παιδίατρό τους, γίνεται η εκτίμηση του παιδιού και εφόσον έχουμε υπερβαρότητα ή παχυσαρκία. Σε οποιονδήποτε διατροφολόγο θέλουν ή ορίζονται από το εθνικό αυτό, από την εθνική δράση κάποιοι συγκεκριμένοι? Πάνε πρώτα στον παιδίατρο, ο παιδίατρος αξιολογεί το παιδί και εφόσον το παιδί χρειάζεται διατροφική συμβουλευτική, παραπέμπεται στο Εθνικό Κέντρο για την Παχυσαρκία που έχει ιδρύσει το Υπουργείο Υγείας σε συνεργασία με τη UNICEF, που υλοποιούμε και μαζί τη δράση αυτή στο Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο, και εκεί υπάρχουν εξειδικευμένες ομάδες, όχι απλά διατροφολόγος και ψυχολόγος, και μια ομάδα η οποία πλαισιώνει τις οικογένειες. Να το αγκαλιάσει όλο αυτό. Δεν είναι μόνο κάποιος τρώει έτσι, και ένα παιδάκι ειδικά. Πώς το φέρνει ένα παιδάκι τώρα σε μια συζήτηση του δεν θα φας ή δεν θα φας το παγωτό τώρα το καλοκαίρι τη λιχουδιά? Πώς το κάνεις? Σκεφτείτε αυτό? ότι τα παιδιά, οι οικογένειες που μας ζητούν βοήθεια έχουν παιδιά ηλικίας 5 ως 12 ετών. Έχουμε μέχρι τώρα 200 οικογένειες που λαμβάνουν αυτή την υπηρεσία. Έχουν γίνει 200 οικογένειες. Πάνω από 300 συνεδρίες. Έχουμε δυνατότητα για πολύ περισσότερες. Γι' αυτό καλώ τους γονείς να μπουν στο παχυσαρκία-και-παιδί.gov.gr. Σε όλη την Ελλάδα είναι αυτό? Σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε τη δυνατότητα και μέσω τηλεσυμβουλευτικής να παρέχουμε την υπηρεσία όπου και αν κατοικούν. Καταρχάς, να επισημάνω κάτι. Σας βλέπω, το λέτε και χαμογελάτε και νιώθω ότι το κάνετε από την ικανοποίηση που αισθάνεστε ότι κάτι γίνεται. Το κάνω γιατί πιστεύω βαθιά στη δύναμη της πρόληψης και της δημόσιας υγείας. Και βλέπω παιδιά, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Ξέρετε, έχουν απευθυνθεί μέχρι τώρα στις οικογένειες που έρχονται. Κάνουμε και μια σχετική έρευνα μετά από τους 2 μήνες που έχουν από την υπηρεσία, να δούμε τι μπορούμε να βελτιώσουμε, τι μπορεί να τους φαίνεται ότι δεν είναι όπως θα έπρεπε. Έχουμε πολύ ψηλά ποσοστά ικανοποίησης και σκεφτείτε ότι έχουμε πολλά παιδιά τα οποία έχουν χάσει τον ένα ή και τους 2 γονείς στην υπηρεσία αυτή και είναι με τους κηδεμόνες. Αυτή είναι η πρώτη βασική κατηγορία. Δεύτερη κατηγορία, παιδιά τα οποία έχουν υποστεί bullying στο σχολείο επειδή ήταν παχύσαρκα. Ξέρω τι σημαίνει, το έχω υποστεί και προσωπικά. Και εγώ το ίδιο. Είναι κάτι που με κάνει να νιώθω αισιοδοξία. Το ότι έρχονται οι οικογένειες και ζητάνε βοήθεια. Δεν υπάρχει πιο σπουδαίο πράγμα στη ζωή από το να συνειδητοποιείς ότι κανείς μας δεν είναι τέλειος. Όλοι έχουμε ανάγκη υποστήριξη, βοήθεια και να μπορείς να σηκώσεις το τηλέφωνο και να πεις ναι, θέλω αυτή την υπηρεσία. Είναι δωρεάν για όλους. Δεν μόνο το ψυχολογικό, είναι ότι όλο αυτό το πράγμα σε τόσο μικρή ηλικία σε ακολουθεί και τα επόμενα χρόνια και όλο αυτό σημαίνει πραγματικά ασθένειες πρόωρα σε παιδιά μικρά. Είναι διπλό. Αφορά και τη σωματική και τη ψυχική. Μα είναι μαζί. Πάει το ένα και το άλλο μαζί. Έτσι, αυτό θέλω να πω. Και νομίζω ότι αφορά και το κομμάτι της ενήλικης ζωής μας. Δηλαδή, όταν ένα παιδί γεννιέται σε μια φτωχή οικογένεια, ξέρουμε ότι έχει περισσότερες πιθανότητες να αναπτύξει παχυσαρκία. Και το λέω αυτό γιατί συχνά διαβάζω και στα social από κάποιους ανθρώπους που λένε ότι είναι ατομική ευθύνη. Δεν είναι ατομική ευθύνη η παχυσαρκία. Είναι ένα πολυπαραγωγικό ζήτημα. Και γι' αυτό ερχόμαστε εδώ να δώσουμε βοήθεια. Θέλω να κλείσουμε, έλεγε ο Σωτήρης στην έναρξη της συζήτησής μας για το Περιστέρι που είχαμε το ατύχημα. Περιστέρι, Εγάλεο, Χαϊδάρη, Αγία Βαρβάρα βλέπω. Τις έχετε επισκεφτεί αρκετές φορές. Θα πολιτευτείτε εκεί?
Και ναι, έχει ανακοινωθεί επίσημα. Θα δώσω τη μάχη του σταυρού στις επόμενες εκλογές στο δυτικό τομέα. Γιατί διαλέξατε αυτή την περιοχή? Δύσκολη περιοχή. Έδωσε μεγάλα ποσοστά στην Νέα Δημοκρατία στις τελευταίες εκλογές. Πρώτη φορά τόσο μεγάλα ποσοστά. Έτσι όμως όπως τα κέρδισε, έτσι είναι και εύκολο να τα χάσει αυτά τα ποσοστά. Γιατί είναι άνθρωποι που είναι εργατικές γειτονιές, που δυσκολεύονται στην καθημερινότητά τους και τους χτυπάει ακρίβεια περισσότερο από ό,τι άλλους ενδεχομένως. Ναι, καταλαβαίνω τι λέτε. Εγώ αισθάνομαι σαν ψάρι στο νερό, αν μπορώ να το πω, διότι είναι άνθρωποι με τους οποίους μοιράζομαι κοινά βιώματα, κοινή καταγωγή. Προέρχομαι από μια λαϊκή οικογένεια, δεν το έχω κρύψει ποτέ, με πολλές δυσκολίες και αυτοί οι άνθρωποι με αφορούν. Αυτούς τους ανθρώπους μπορώ να αντιπροσωπεύσω, δεν μπορώ να αντιπροσωπεύσω ανθρώπους με τους οποίους δεν έχω κοινά βιώματα. Άρα οι άνθρωποι οι οποίοι ανήκουν σε αυτό που λέμε μεσαία τάξη και κάτω, είναι οι άνθρωποι τους οποίους καταλαβαίνω, μπορώ να απευθυνθώ, μπορούμε να συνοηθούμε, αντιλαμβάνομαι τα προβλήματά τους και γι' αυτό με νοιάζει να είμαι εκεί στις γειτονιές. Και βασικός στόχος μου είναι, όπως νομίζω και της κυβέρνησης και του Πρωθυπουργού, να φέρουμε το μέσο άνθρωπο, όπως λέμε, στο προσκήνιο. Θέλω να καταλάβουν οι συμπολίτες μας ότι επίτευγμα, για μένα τουλάχιστον στη σημερινή εποχή, δεν είναι απλά τα πτυχία και όλα αυτά. Είναι ο μέσος άνθρωπος, ο πατέρας που δίνει έναν αγώνα, καταφέρει να πληρώσει τη ΔΕΗ, προστατεύει τα παιδιά του, την οικογένειά του. Μια γυναίκα η οποία προσπαθεί να ισορροπήσει ανάμεσα σε δουλειά, να φροντίσει τα παιδιά, να κάνει τις επιλογές στη ζωή. Ο μέσος άνθρωπος λοιπόν στο προσκήνιο, ο καθημερινός άνθρωπος. Αυτός είναι ο στόχος. Μάλιστα. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ θερμά.